και από την καιρική επικαιρότητα που δημιούργησε προβλήματα στην προεκλογική επικαιρότητα και δει στις ευρωεκλογές, για να συνδεθούμε απευθείας με την όμορφη Κρήτη και να καλησπερίσουμε στη δορυφορική μας αυτή σύνδεση τον υποψήφιο ευρωβουλευτή, τον κύριο Γιώργο Παπακοσταντή. Μαζί μας και ο Γιώργος Σιμόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Παπακοσταντή, από τη Λαμία και το Σταρ Κεντρικής Ελλάδας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω όχι με μια ερώτηση, αλλά με μια εκτίμηση και να σας ρωτήσω εάν συμφωνείτε με αυτή. Διαπιστώνω, παρότι πλησιάζουμε πολύ προς τις ευρωεκλογές, ότι επί της ουσίας συζήτηση για ευρωπαϊκά θέματα δεν γίνεται και οι υποψήφοι αλλά και εμείς οι δημοσιογράφοι συζητούμε άλλα ζητήματα που ίσως να μην είναι και ουσίας αλλά και να μην ενδιαφέρουν τόσο τον κόσμο. Και βεβαίως επειδή είναι και πολιτικές εκλογές, γίνεται πολλή συζήτηση για τα κόμματα, τους υποψηφίους και για άλλα ζητήματα. Εσείς το διαπιστώνετε αυτό ή εκεί στην Κρήτη συζητάτε ουσιαστικά? Όχι, εγώ θα συμφωνήσω με τη διαπίστωσή σας. Είναι πραγματικότητα ότι δεν γίνεται ουσιαστική συζήτηση για τα ευρωπαϊκά ζητήματα και δεν γίνεται και συζήτηση για εκείνα τα ζητήματα ευρωπαϊκά που αφορούν άμεσα τη χώρα μας. Δυστυχώς η συζήτηση αυτή τη στιγμή πολιτική αφορά κυρίως μικροκομματικές έρηδες και αντιπαραθέσεις και κυρίως όχι για σοβαρά θέματα. Δυστυχώς, παρόλο που οι ευρωεκλογές είναι μια ευκαιρία να δούμε το πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορά τα ελληνικά πράγματα και τα αφορά σε πολύ μεγάλο βαθμό, νομίζω ότι δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε αυτό το σημείο. Ελπίζω στις επόμενες μέρες, παράλληλα με το ενδιαφέρον των δημοτικών και των περιφερειακών εκλογών, να γίνει μια πιο ουσιαστική και πιο βαθιά συζήτηση για τα θέματα αυτά. Πάντως, σε επίπεδο Ευρώπης είχαμε το πρώτο debate μεταξύ των υποψηφίων προέδρων. Δεν ήταν εκεί βέβαια ο κύριος Τσίπρας, διότι όπως είπε ο ΣΥΡΙΖΑ άργησαν να τους ειδοποιήσουν. Έγινε η πρώτη κουβέντα στο Μάστριχτ της Ολλανδίας και θα έχουμε το επόμενο debate μεταξύ των υποψηφίων προέδρων πλέον που επιλέγονται απευθείας στις 15 Μαΐου. Η ελιά πώς πάει, κύριε Παπακοσταντή? Κοιτάξτε, δείτε, η ελιά προσπαθεί να ριζώσει, νομίζω ότι ριζώνει. Είναι μια ανοιχτή προσπάθεια στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας και θα μου επιτρέψετε να πω ότι ο χώρος της σοσιαλδημοκρατίας δεν καλύπτεται μόνο από την ελιά. Θεωρώ ότι υπάρχουν και άλλα πολιτικά σχήματα που μπορούν να ενταχθούν σε αυτό. Η ελιά επιχειρεί τη συνένωση του χώρου που, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι κατακερματισμένος και είναι κατακερματισμένος για δύο κυρίους λόγους. Διότι έχει σηκώσει κυρίως ο μεγάλος φορέας στο παρελθόν, το ΠΑΣΟΚ, το μεγαλύτερο βάρος διαχείρισης της κρίσης με τα λάθη του, με τις παλινοδίες του, αλλά τουλάχιστον κράτησε κάποια πράγματα όρθια αφενός, και αφετέρου μέσα από τη διαχείριση της κρίσης και τη φθορά που αυτή επέφερε στα διάφορα πολιτικά στελέχη, σε πολλές περιπτώσεις επικρατούν προσωπικές στρατηγικές, προσωπικές φιλοδοξίες παρά ιδεολογικές αντιπαραθέσεις και διαφοροποιήσεις στα πολιτικά, στην πολιτική σκέψη δηλαδή. Αναφέρεστε στον κύριο Παπανδρέου. Όχι, δεν αποκαλούμε τον κύριο Παπανδρέου. Θεωρώ ότι και όλη η συζήτηση που γίνεται για το τι είπε ο κύριος Παπανδρέου, τι είπε ο κύριος Βενιζέλος, που δεν το λένε οι ίδιοι, κυρίως τα περιβάλλοντα, νομίζω ότι γίνεται κυριολεκτικά περί όνου σκιάς. Υπάρχουν πολύ σοβαρότερα θέματα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία. Υπάρχουν πολύ περισσότερα θέματα που απασχολούν την ίδια τη σοσιαλδημοκρατία στην Ελλάδα, η οποία αυτή τη στιγμή καλείται να παλέψει να επιβιώσει. Και είναι ανάγκη να επιβιώσει, γιατί η μετριοπάθεια που εκφράζει αυτός ο χώρος, η λογική σε συνδυασμό με το ρεαλισμό και την προσπάθεια για κοινωνική δικαιοσύνη, είναι απαραίτητα περισσότερο από ποτέ σε αυτή την κοινωνία, η οποία όλο και περισσότερο ρέπει προς τα άκρα, ρέπει προς εξεζητημένες πολιτικές απόψεις που δεν νομίζω ότι βοηθούν. Ο μεγάλος φορέας της ελιάς του ΠΑΣΟΚ, που όπως είπατε κουβάλισε ένα μεγάλο φορτίο αυτό το διάστημα, στην Ελλάδα συνεργάζεται με τη Νέα Δημοκρατία. Στην Ευρώπη όμως, για την οποία έχουμε τις ευρωεκλογές, δεν είναι μαζί. Είναι άλλο το Λαϊκό Κόμμα, άλλο το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Πώς γίνεται αυτό, πώς το αντιμετωπίζετε, να υποστηρίξετε εντός Ελλάδας τα επιτεύγματα στο πρόγραμμα της οικονομίας, όπως αυτά παρουσιάζονται το τελευταίο διάστημα, ενώ στην Ευρώπη να μιλάτε για διαφορετικούς κόσμους ή τουλάχιστον διαφοροποιημένους μεταξύ τους? Πραγματικά είναι μια πολύ ωραία ερώτηση.
Θα πρέπει να πούμε ότι όχι μόνο στην Ελλάδα, σε 25 χώρες από τις 28 της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχουν κυβερνήσεις συνεργασίας και στις περισσότερες από αυτές είναι κυβερνήσεις συνεργασίας αντίστοιχες με την δική μας εδώ κυβέρνηση. Και μάλιστα σε χώρες όπως η Γερμανία, για παράδειγμα, που δεν έχουν κάποιο είδους οικονομική κρίση. Δεν είναι δηλαδή κάποια εθνικά προτάγματα πάνω από τις κομματικές ιδεολογίες όπως είναι στην Ελλάδα. Εδώ λοιπόν συνεργάζεται το ΠΑΣΟΚ με τη Νέα Δημοκρατία, έχοντας πάνω απ' όλα την επιβίωση της χώρας και του κοινωνικού ιστού και προφανώς βάζοντας σε δεύτερη μοίρα κάποιες επιμέρους διαφοροποιήσεις ιδεολογικές, όχι όμως για πολύ θεωρώ. Την ίδια στιγμή όμως η προσπάθεια γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όπου η ενδυνάμωση του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος θα δώσει τη δυνατότητα περισσότερες δύναμεις στις διαπραγματεύσεις, γιατί στην ουσία περί διαπραγματεύσεων πρόκειται, πολιτικών διαπραγματεύσεων, στη διακυβέρνηση των ευρωπαϊκών χωρών. Αν αύριο ή μεθαύριο ο κύριος Σούλτς είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή ο κύριος Γιούγκερ, προφανώς η πλάστιγα θα γέλει προς τη μια ή την άλλη πλευρά στις διαπραγματεύσεις που γίνονται καθημερινά εντός των κυβερνήσεων των ευρωπαϊκών χωρών και προφανώς στις διαπραγματεύσεις που γίνονται στα ευρωπαϊκά όργανα. Δεν είναι δηλαδή άσπρο ή μαύρο, θεωρώ ότι εξαρτάται από το ποιος θα δυναμώσει περισσότερο, άρα ποιες απόψεις θα επικρατήσουν περισσότερο. Αν επικρατούσαν οι απόψεις του οικονομικού φιλελευθερισμού που εκφράζει ο κύριος Γιούγκερ μέσα από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ή οι απόψεις της σοσιαλδημοκρατίας, όπου έχει άλλες προτεραιότητες, έχει προτεραιότητες με επίκεντρο κυρίως τον άνθρωπο, δίνει άλλη έννοια στην έννοια της ανάπτυξης, θα επηρεαστεί προφανώς από το εκλογικό αποτέλεσμα. Σε σχέση με αυτό ακριβώς που συζητούσαμε τώρα, με αφορμή την ερώτηση του Γιώργου Σιμόπουλου και το άσπρο μαύρο που είπατε, θα ξέρετε πολύ καλά ότι πλέον στην ευρωπαϊκή κοινότητα υπάρχει και ένα ακόμη κόμμα γκρίζου χρώματος που είναι πολύ συγκεκριμένο με ανένταχτα άτομα. Υπάρχουν φόβοι ότι το συγκεκριμένο χρώμα μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερο πάχος μετά τις εκλογές της 25ης Μαΐου και πριν μπω στο στούντιο διάβαζα ότι κάποιοι δίνουν ένα ποσοστό του 30%. Με αφορμή το γεγονός ότι και στην Ελλάδα υπάρχει συγκεκριμένο κόμμα πλέον των άκρων που διεκδικεί να εκλεγεί στην Ευρωβουλή και μάλιστα όχι με έναν και δύο ευρωβουλευτές. Ποιο είναι το σκεπτικό το δικό σας σε σχέση με τους ευρωσκεπτικιστές όπως αυτοί εκφράζονται σήμερα? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, προσωπικά η δική μου εμπλοκή σε αυτή τη στιγμή ως υποψήφιος με το Ευρωψηφοδέλτιο της Ελιάς αποσκοπεί ακριβώς αυτό, στο να είμαι συνεπής απέναντι στην ιδεολογία μου και στο χρέος που έχουμε όλοι οι πολίτες να αντιταχθούμε σε ακραίες καταστάσεις. Η απαξίωση της πολιτικής που συμβαίνει γύρω μας δυστυχώς συμβάλλει στην δυνάμωση τέτοιων γκρίζων ή μαύρων θα έλεγα περιοχών. Και να θυμίσω εδώ τη ρίση του Μπέρτολτ Μπρέχτ ότι όταν απαξιώνεις την πολιτική, όταν αρνείσαι την πολιτική, στην ουσία αποδέχεσαι την πολιτική που σου επιβάλλεται. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ξαναδούμε τη ρίζα της πολιτικής στη χώρα μας, το διάλογο, τη δημοκρατική συζήτηση, τη διαπραγμάτευση, τη συνεργασία, να βρούμε αυτά που μας ενώνουν και όχι αυτά που μας χωρίζουν και να απομακρύνουμε ακριβώς τα άκρα. Δυστυχώς η Ευρώπη αυτή τη στιγμή διακρίνεται από ένα μεγάλο κομμάτι ευρωσκεπτικιστών, πιθανότατα να έχει όντως μεγάλη δύναμη, μεγαλύτερη από ό,τι έχει τώρα μετά στις 26 Μαΐου και θα ελπίζω να μην πέσει σε μια αντίφαση που προδιαγράφεται. Η αντίφαση θα είναι ότι όλοι λιδωρούν και ζητούν πράγματα από την Ευρώπη, ειδικά αυτές οι συντηρητικές παρατάξεις, την ίδια στιγμή που την απαξιώνουν και προβάλλουν εθνικές πολιτικές. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Έγκυται λοιπόν στη δυνατότητα της σοσιαλδημοκρατίας και του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος αλλά και του Κόμματος των Φιλελευθέρων, που είναι οι κατεξοχήν φιλευρωπαϊκοί πολιτικοί σχηματισμοί, να μπορέσουν να συνεργαστούν και να μπορέσουν να δώσουν ρεαλιστικές λύσεις. Και αυτό είναι απαραίτητο, διότι αλλιώς θα πάμε είτε στα μαύρα είτε στα κόκκινα άκρα. Εγώ κλείνοντας, εκτιμώ ότι χρειάζεται πολλή ενημέρωση και κίνητρα για συμμετοχή στις εκλογές. Και ας αποφασίσουν οι πολίτες αφού ξέρουν ό,τι θεωρούν το πιο σωστό για το μέλλον. Ναι, αυτό είναι πολύ σωστό που λέτε. Εν τέλει, οι πολίτες αποφασίζουν και πρέπει να αποφασίζουν με σκέψη. Στην Κρήτη λέμε με λογισμό και με όνειρο, δηλαδή και με όραμα και με λογική. Ευτυχώς, και το τονίζω αυτό, παρόλο που είναι δυσβάστακτο για τους υποψηφίους, η επιβολή του σταυρού σε σε πανελλαδικό επίπεδο δημιουργεί τεράστιες δυσκολίες από τη μια, αλλά από την άλλη αναγκάζει στο να υπάρχουν δυνατότητες περαιτέρω διαλόγου, όπως αυτό που κάνουμε εμείς τώρα. Δυνατότητες ενημέρωσης και ο κόσμος να αποφασίσει και ποιος σχηματισμός
πρέπει να τον εκπροσωπήσει και ποια άτομα, μια που λίγο πολύ η Ελλάδα ως μικρή χώρα είναι γνωστή και λίγο πολύ όλοι γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Και εγώ να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ καλό βράδυ. Γεια σας.